έξω τα μουλάρια. Δίπλα σε ένα μεγάλο ποτάμι ήταν ένα χωριό μαύρων μαχηρένιες καλύβες. Εκεί ζούσε ο Φαν μαζί με τη μητέρα του και τον πατέρα του και το αγαπημένο του μουλάρι που το έλεγαν Γκόγκο. Ο Γκόγκο ήταν κατάλευκος, μόνο η μύτη του ήταν κοκκινοπή. Κάθε πρωί ο Φαν, ο πατέρας του και ο Γκόγκο πήγαιναν να δουλέψουν στο δάσος. Στο δρόμο ο Φαν έπαιζε τη μικρή καλαμένη φλογέρα του που την είχε φτιάξει μοναχός του. Πριν αρχίσει τη δουλειά έπαιζε πάντα το αγαπημένο τραγούδι των ξυλοκόπων. Ήταν κάπως έτσι. Δέντρο μου ψηλό, δέντρο μου ψηλό, πρόσεχε σαν πέφτεις, σε παρακαλώ. Κι αν χτυπήσεις κάποιον δέντρο μου καλό, χτύπα στο κεφάλι το αφεντικό. Οι ξυλοκόποι αγαπούσαν πολύ αυτό το τραγούδι γιατί είχε ένα χαρούμενο σκοπό. Ακόμα και το αφεντικό χαμογελούσε όταν τ' άκουγε. Ο πατέρας του Φαν ήταν ξυλοκόπος. Κάθε μέρα αυτός και οι άλλοι ξυλοκόποι έπρεπε να κόψουν όσα δέντρα είχε σημαδέψει το αφεντικό. Ύστερα έδαιναν τους μεγάλους κορμούς πίσω από τον Γκόγκο και το μουλάρι με οδηγό το Φαν τους έστερνε ως το δρόμο όπου περίμεναν τα φορτηγά για να τους πάνε στο πριονιστήριο που ήταν στην πόλη. Ο Φαν το γλεντούσε όταν έπρεπε να κατηφορήσει το λόφο για να πάει τους κορμούς στα φορτηγά. Είχε πολύ γούστο καθώς γλιστρούσε στην κατηφόρα. Μα μερικές φορές οι κομμένοι κορμοί βρίσκονταν πιο χαμηλά από το δρόμο και τότε ο Φαν και ο Γκόγκο αγωνίζονταν και αγκομαχούσαν ώσπου να τους ανεβάσουν ως εκεί. Όταν τέλος έφταναν στο δρόμο, οι άντρες έτρεχαν να ξεζέψουν τον Γκόγκο και άρχιζαν να φορτώνουν τους κορμούς στα φορτηγά. Καθώς δούλευαν, τραγουδούσαν και ο Φαν πολλές φορές τους συνόδευε με τη φλογέρα. Δέντρο μου ψηλό, δέντρο μου ψηλό, πρόσεχε σαν πέφτεις, σε παρακαλώ. Κι αν χτυπήσεις κάποιον δέντρο μου καλό, χτύπα στο κεφάλι το αφεντικό. Ύστερα το αφεντικό σκαρφάλωνε στη θέση του οδηγού και το βαρύ φορτηγό ξεκινούσε μουγκρίζοντας για την πόλη. Το κόψιμο, το κουβάλιμα και το φόρτωμα κρατούσαν όλη μέρα. Και όταν πια το τελευταίο φορτηγό έφευγε για το πριονιστήριο, ο Φαν και ο Γκόγκο κατέβαιναν στο ποτάμι για να πληθούν. Καθώς ο Φαν κολυμπούσε στο καθαρό νερό, σκεφτόταν πότε θα έφτανε πια η υποθητή μέρα που θα ήταν αρκετά μεγάλος για να πάει κι αυτός στην πόλη. Και να που επιτέλους η μεγάλη μέρα έφτασε. Οι γονείς του Φαν αποφάσισαν να κάνουν ένα ταξιδάκι στην πόλη και του είπαν πως θα τον έπαιρναν μαζί τους. Ο Φαν πηδούσε από τη χαρά του. Ύστερα σκέφτηκε πως και ο Γκόγκο δεν είχε πάει ποτέ του στην πόλη και ρώτησε τον πατέρα του αν μπορούσε να τον φέρει και αυτόν. Ο πατέρας συμφώνησε και ξεκίνησαν όλοι μαζί. Οι γονείς του πήγαιναν μπροστά και ο Φαν με τον Γκόγκο ακολουθούσαν. Όταν έφτασαν, ο Φαν ξετρελάθηκε. Ο Γκόγκο όμως έδειχνε ανήσυχος και λίγο φοβισμένος, καθώς έβλεπε για πρώτη φορά τόσο κόσμο, μαγαζιά, αυτοκίνητα και ποδήλατα. Οι γονείς του Φαν πήγαιναν να κάνουν τις δουλειές τους και άφησαν το Φαν να κάνει μια βόλτα στην πόλη ώσπου να τελειώσουν. Ο Φαν έστερνε τον Γκόγκο μέσα στους πολυσύχναστους δρόμους, κοιτάζοντας με θαυμασμό όλα γύρω του. Και ξαφνικά, σε μια βιτρίνα ενός μαγαζιού, είδε μια ολοκαίνουργια φλογέρα. Αμέσως κατάλαβε πως αυτή τη φλογέρα την ήθελε πιο πολύ από κάθε τι σε αυτόν τον κόσμο. Κράτησε σφιχτά στο χέρι του το χαρτζηλίκι που είχε μαζέψει τόσο καιρό, γι' αυτό ακριβώς το ταξίδι, και μπήκε θαρετά μέσα στο μαγαζί για να αγοράσει τη φλογέρα. Ο έμπορος αγρίεψε όταν είδε το Φαν να μπαίνει στο μαγαζί. Και πριν το παιδί προλάβει να ζητήσει τη φλογέρα, το άρπαξε από το χέρι και το έβγαλε έξω από την πόρτα. «Γράμματα δεν ξέρεις!» Και φώναξε άγρια, δείχνοντάς του μια ταμπέλα που έγραφε «Έξω οι μαύροι». «Μόνο λευκοί πελάτες μπαίνουν εδώ μέσα», είπε και μπήκε φουρκισμένος στο μαγαζί του. Ο Φαν όμως ήθελε οπωσδήποτε αυτή τη φλογέρα. Κάθισε λοιπόν και άρχισε να σκέφτεται με τι τρόπο να την αποκτήσει. Τότε κοίταξε τον Γκόγκο. «Εσύ είσαι λευκός», του είπε. «Εκτός βέβαια από τη μύτη σου, με αυτό δεν νομίζω πως πειράζει. Θα στείλω εσένα στο μαγαζί να αγοράσεις τη φλογέρα». Και έβαλε τα χρήματα πάνω στην πλάτη του Γκόγκο. Αλλά ο Γκόγκο δεν ήταν βέβαια συνηθισμένος να μπαίνει σε μαγαζιά.
Μόλις μπήκε μέσα, έριξε κάτω ένα βάζο καραμέλες με την ουρά του. Τα αυτιά του πλέχτηκαν σε κάτι κρεμασμένα ρούχα και τα πέταλά του γλιστρούσαν και έκαναν τρομερό θόρυβο πάνω στο ξύλινο πάτωμα. Οι γυναίκες που ψώνιζαν στο μαγαζί άρχισαν να ξεφωνίζουν και ο Γκόγκο κατατρώμαξε. Σηκώθηκε στα δυο του πόδια και τα λεφτά σκόρπισαν στο πάτωμα. Τότε μερικοί άντρες φωνάζοντας δυνατά πλησίασαν τον Γκόγκο για να τον βγάλουν έξω. Ο Γκόγκο αποφάσισε πως έπρεπε να φύγει από εκεί μέσα όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Άρχισε λοιπόν να μοιράζει κλωτσιές δεξιά και αριστερά και όρμησε στον δρόμο κατευθείαν μέσα από το τζάμι της βιτρίνας. Ο Φαν κοίταξε με γουρλωμένα μάτια τον Γκόγκο να βγαίνει μέσα από το τζάμι. Ύστερα είδε τη φλογέρα να πετάει στον αέρα. Καθώς την άρπαξε, είδε τον κόσμο που έβγαινε από το μαγαζί κυνηγώντας το μουλάρι. Ο Φαν κατάλαβε πως το καλύτερο που είχε να κάνει ήταν να του δίνει από εκεί όσο γινόταν πιο γρήγορα. Πήδησε στην πλάτη του Γκόγκο και φώναξε «Στο σπίτι!» Μα το μουλάρι δεν περίμενε να το πούν. Κατηφόριζε κιόλας στον δρόμο, καλπάζοντας με όλη τη δύναμη των ποδιών του. Ο έμπορος τους κυνήγησε μέχρι που πιάστηκε η αναπνοή του. Και όταν ο Φαν είδε ότι δεν τους κυνηγούσαν πια, κράτησε το μουλάρι και άρχισαν να προχωράνε με βήμα κανονικό. Ύστερα έβγαλε την καινούργια του φλογέρα και έπαιξε μερικές νότες. Σε λίγο έπαιζε χαρούμενα και ο Γκόγκο άρχιζε να τρυποδίζει στο σκοπό του τραγουδιού των ξυλοκόπων. Δέντρο μου ψηλό, δέντρο μου ψηλό, πρόσεχε σαν πέφτεις, σε παρακαλώ, κι αν θυμίσεις κάποιον δέντρο μου καλό, χτύπε στο κεφάλι το αφεντικό. Ο έμπορος γύρισε πίσω στο μαγαζί του. Είχαν γίνει όλα άνω κάτω. Άρχισε σιγά σιγά να βάζει κάποια τάξη. Έβαλε όλα τα πράγματα πίσω στη θέση τους, σκούπισε τα σπασμένα γυαλιά και σε λίγο όλα έδειχναν όπως πρώτα. Εκτός από ένα πράγμα, η ταμπέλα πάνω από την πόρτα. Την έβγαλε και έβαλε άλλη που έγραφε «Έξω τα μουλάρια».